Πρέπει να σηκωθείς. Πρέπει να τα δω εύκολα. Πλέκα, δεν έχεις χρόνο. Τώρα πρέπει να πολεμήσεις. Να είσαι μαγική. Να νικά. Όλες τις μάχες. Εκεί που όλα φαίνονται χαμένα και σκοτάδι, να οδάς. Σκατά! Πόσο έχω ακόμα? 12 ασκήσεις. Πόσο? 12! Τι ξαπλώνεις μόλι, πουτάνα. Δεν έχει νόημα, αφού ποτέ δεν θα γίνω σαν αυτόν. Τι λες ρε μαλάκα. Δεν θα μάθω ποτέ πως να ρίχνω κομμενάκια. Τι λες ρε μαλάκα. Σήκω ρε μαλάκα. Σήκω μολκάκι, σήκω. Σήκω. Ναι! Δεν έχει τελειώσει τίποτα ακόμα. Είσαι ένα παιδί χωρίς στόχους, όνειρα και ελπίδες και δεν βρίσκεις κανένα νόημα στη ζωή. Ένα ακόμη μπακούρι που δεν βλέπει τον ήλιο μοίρα με τις γυναίκες και έχει ακόμα αποθυμένο το μαράκι από τον νηπιαγωγείο. Τότε λοιπόν βρίσκεσαι στο κατάλληλο σημείο. Γιατί ήρθε επιτέλους η ώρα για να μάθεις πώς να ρίχνεις γκομενάκια. Όχι, δεν εννοούσα κυριολεκτικά. Σε παρακαλώ, σταμάτα να σπρώχνεις άχυρο κόσμο. Έπρεπε να το είχα διευκρινίσει νωρίτερα. Βέβαια, δεν είμαι εγώ αυτή που θα σας παρέχει την κατάλληλη γνώση. Δεν έχω καμία απολύτως πιστοποίηση που να επικυρώνει την οποιαδήποτε γνώση μου πάνω στις γυναίκες. Όχι, αυτό δεν μετράει. Ξέρετε τι μετράει όμως? Πιστοποιημένοι dating coaches που είναι masters στο πώς να σπάνε ανθρώπινα μοτίβα. Τον κώδικα Da Vinci του έρωτα. Εκεί που ανοίγουν οι πύλες του παραδείσου και υποκλίνεται ο ίδιος ο Θεός μπροστά στο μεγαλείο του dating. Μα πώς γίνεται να κατατροπώνομαι στο ίδιο μου το δημιούργημα? Μα πώς γίνεται να με κατατροπώνει έτσι ο Multid? Ναι, πολύ σωστά ακούσατε, ο Multid. Ή αλλιώς multidimensional. Μιλάμε για ένα πραγματικό αλφα-μέιλ που έχει ως ένα και μοναδικό στόχο να μας μεταδώσει τη σοφία και τη γνώση που παρέχει. Πήρες και τον Ιησού τον Χριστό όταν ήρθε στη γη, το σταυρώσανε έτσι. Κανένας δεν θα δώσει πραγματική αγάπη στον άνθρωπο που τους λέει την αλήθεια. Και εγώ ήρθα σε αυτόν τον κόσμο για να λέω την αλήθεια. Και έτσι θα συνεχίσω. Δεν σκέφτομαι να αποσυρθώ σε καμία περίπτωση. Σανίδα στο Πειραιά, αυτό εδώ το πράγμα κανένας δεν θα σου δώσει. Άκου τον Multid και όλα θα πάνε καλά, αγόρι μου. Με συγκίνησε ο καλά δεν ξεκινήσαμε. Απαντώντας σε ένα διάλογο που δεν προοριζόταν καν γι' αυτόν. Δεν ήρθαμε εδώ για τα μέλια όμως. Εδώ ήρθαμε για να μάθουμε την μυστική συνταγή του έρωτα. Πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που αναζητούν οι γυναίκες, ρε παιδί μου. Κάπως να δημιουργήσουμε συναισθήματα ίντριγκας και να τις κινήσουμε την περιέργεια. Ο αντρικός υδρότος από τις μασκάλες βελτιώνει σημαντικά τη διάθεση μιας γυναίκας, ρυθμίζει τις ορμόνες της, αλλά και τον εμινοροϊκό της κύκλο. Ναι, καλά, ίσως όχι με αυτόν τον τρόπο. Κάτι άλλο. 3 μηνύματα που απαντάνε όλες οι γυναίκες κατά 99,99%. Είχα ένα όνειρο μαζί σου το προηγούμενο βράδυ. Παίζεις αμέσως με τη φαντασία της. Να γεια σου. Έτσι τη κινείς την περιέργεια. Καλά όλα αυτά, αλλά για να δούμε λίγο. Πώς θα μπορούσε να γίνει όλο αυτό στην πράξη? Που λες, σου είδα στον ύπνο μου εχθές. Αυτό είναι πάρα πολύ ρομαντικό. Τι όνειρο είδες με εμάς τους δύο? Μάρα!
Δες τι μπορώ να κάνω. Τι σκατά. Αυτός εκεί είναι ένας ελέφαντας. Ναι! Για μας τον έφερες, αρέσει. Μα σου έχω πει ότι δεν μου αρέσουν τα μήλα. Τι? Όχι! Γιατί! Ηλία. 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 Καλά, δεν φταίει κανείς άλλος. Εγώ φταίω που συμφώνησα να με προξενεύσει η μάνα σου. Και αφού λοιπόν έχουμε επιτυχώς τραβήξει την προσοχή της, ενδεχομένως και του δικηγόρου της, κάνουμε το επόμενο βήμα και τη ζητάμε να βγούμε ραντεβού. Εκεί πέρα είναι που τα πράγματα πρέπει να γίνουν λίγο πιο spicy. Τα πρώτα ραντεβού πρέπει να συνοδεύονται από έρωτα και πάθος, αρκεί να δοθεί το κατάλληλο σινιάλο. Θες να μάθεις αν σε γουστάρει από την πρώτη ματιά? Νούμερο 1. Σε βλέπει και κοιτάει αριστερά, δεξιά. Αυτό σημαίνει ότι νιώθει αμηχανία και όχι απόρριψη. Και πολύ πιθανό να μην ήξερε πώς να το διαχειριστεί. Πέρασε πάρα πολύ ωραία απόψε πάντως. Και εγώ πέρασα τέλεια. Να ξανακανονίσουμε αν είναι. Ναι, εντάξει, φυσικά. Τι κάνεις? Τι κάνω? Αυτό που έκανες με τα μάτια σου μόλις, τι είναι? Ποιο αυτό? Κάτσε, περίμενε, τι? Bye! Όχι, όχι, σε παρακαλώ! Όχι, όχι, μαμά μου είχε πει ότι είμαι ένας και μοναδικός. Και τώρα που έχουμε επιτυχώς καθιερώσει την έδρα μας, τα πράγματα περνάνε σε πιο ενήλικα πράγματα. Όχι μη! Εννοώ πως ήρθε επιτέλους η ώρα για την ερωτική επαφή. Γιατί είπαμε, ραντεβού χωρίς πάθος και έρωτα είναι σαν ένα meeting. Και μισό το αφεντικό μου. Πολύ. Τι κάνεις εσύ εδώ ρε! Δεν θα σε κατουρίσω πάλι. Πάλι εδώ εσύ ρε! Τι είπαμε προηγουμένως? Ένα ραντεβού χωρίς σωματική επαφή είναι απλά ένα meeting. Τι εννοείς ότι δεν θέλει να προχωρήσετε παρακάτω από το πρώτο κιόλας ραντεβού? Αφού τα είχαμε όλα προμελετημένα, υπήρχε και πλάνο. Έδειξα και τα σημάδια που τα είδαμε όλοι μας. Μη στεναχωριέσαι όμως, μικρέ μου ζαχαρούλη, ούτως ή άλλως όλες οι γυναίκες συμφεροντολόγοι είμαστε. Δεν φταίς εσύ. Ζαχαρούλη μου, είναι χρέωση άντρας να καταλάβεις ότι όλες οι γυναίκες σ' αγαπάνε συμφεροντολογικά. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Καλώς ήρθες στη γυναικεία φύση. Ανάθεμα αν υπάρχει έστω μία γυναίκα εκεί έξω που να μην έχει στόχο να κερδίσει κάτι από σένα. Τώρα τι είναι αυτό το κάτι? Ποιος ξέρει. Να ρωτήσω κάτι όμως, ρε Μουλτίντ. Αφού λες ότι όλες οι γυναίκες είμαστε συμφεροντολόγοι, για ποιο λόγο να το έχει ανάγκη αυτό ένας άντρας στην τελική? Για ποιο λόγο να δίνετε όλες αυτές τις συμβουλές και όλα αυτά τα tutorials για να προσεγγίσει κάποιος μια κοπέλα? Άμα τείνουμε οι γυναίκες γενικότερα να συμπεριφερόμαστε κάπως έτσι. 3 ψέματα που σου λένε οι γυναίκες και τα καταπίνεις αμάσιτα. 3 ψέματα που σου λένε οι γυναίκες και τα καταπίνεις αμάσιτα. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί η γυναίκα σου κρατάει φιλικές σχέσεις με έναν άντρα? Αν ήμουν μια γυναίκα κόμπρα, πρέπει να χτυπήσεις ξανοχιά. Μπορεί να μην φαίνεται άμεσα, αλλά όλα αυτά τα βιντεάκια που δείχνουν το πώς μπορεί να σε χειραγωγήσει μια γυναίκα, το τι μαλακίες μπορεί να παίξει πίσω από την πλάτη σου και το πότε σου λέει ψέματα, δείχνουν έμεσα το πώς νιώθεις απέναντί τους. Μόνο και μόνο που υπόθηκε σαν statement ότι όλες οι γυναίκες είμαστε συμφεροντολόγοι, αυτό λέει πολλά. Βέβαια εντάξει, να μην λέμε και μαλακίες, δεν είναι όλες οι γυναίκες το ίδιο προφανώς. Και πάω στοίχημα ότι δεν το εννοούσε έτσι και ο Μουλτίντ. Μπορείς να βρεις και μια γυναίκα η οποία δεν θα παίζει μαλακίες πίσω από την πλάτη σου. Μια αξιοπρεπή γυναίκα η οποία ξέρει που αρμόζει φύση της. Can anyone explain to me how I have 2 degrees? I'm trying to apply for jobs right now. The only person I have responding to me want to answer some customer service problems. Και μεταξύ μας, μια γυναίκα θα βρει την πραγματική ψυχική υγεία και ευτυχία μέσω μιας καλής σχέσης, ενός καλού γάμου. Ότι μια γυναίκα μπορεί να βρει πραγματική ψυχική γαλήνη μέσα από τη σχέση της, το να εξαρτάται δηλαδή συναισθηματικά από άλλους ανθρώπους. Γιατί αν περιμένεις μια σχέση για να νιώσεις ψυχική γαλήνη, πάνε να πει ότι εξαρτάσαι από αυτό.
Η δύναμή σου βασίζεται σε αυτό. Δεν λέω πάντως, ένας άνθρωπος δίπλα σου μπορεί να σου προσφέρει πολλά πράγματα. Μπορεί να σε οθήσει στο να γίνεις μια καλύτερη βερσιόν του εαυτού σου. Κατά κάποιο τρόπο να σε βοηθήσει να αναπτυχθείς. Αλλά μόνο αυτή είναι η διέξοδος μιας γυναίκας. Ένας καλός γάμος. Και αν αυτή είναι η πρώτη σου αντίδραση στην προσπάθεια μιας γυναίκας να βρει δουλειά σήμερα, υπάρχει πρόβλημα, τρελέ. Και πες γάμα αυτό, ρε παιδί μου. Στην τελική, πού ακριβώς κολλάει αυτό με το πόνι της κοπέλας που ανέφερες? Η κοπέλα αυτή είναι έκφραση της ανησυχίας της για τον τομέα της εργασίας. Πώς κατά θα βοηθήσει μια καλή σχέση στο να απαλλαχθεί από αυτό το άγχος? Μήπως πέρα από το να είναι συναισθηματικά εξαρτώμενη από αυτόν, να είναι και οικονομικά? Το να παρουσιάζουμε de facto μερικές λύσεις μόνο και μόνο επειδή έχουμε κεντραρισμένη μια ηλίθια ατζέντα στο κεφάλι μας, το θεωρώ τουλάχιστον γελίο. Γιατί η ατζέντα είναι και θα φανεί στη συνέχεια. Βέβαια, προκειμένου να υπάρξει πρώτα ένας επιτυχημένος γάμος, υπάρχουν και κάποιες προϋποθέσεις. Προϋποθέσεις που εγγυώνται την επιτυχία του κατά 80%. Έρευνες στην Αμερική έχουν δείξει ότι οι παρθένες γυναίκες ή που έχουν πάει μόνο με έναν άντρα είχαν κατά 80% πιο πετυχημένο γάμο. Οι λόγοι δεν θέλουν και πολλή ανάλυση, απλά σκέψου το. Κάτι το οποίο προφανώς έχουν δείξει και έρευνες. Τώρα τι έκαναν αυτά τα ζευγάρια καθ' όλη τη διάρκεια του γάμου τους, ποιο ήταν το dynamic μεταξύ τους και ποια στον πόσο είναι αυτή η έρευνα που τα αποδεικνύει πάλι και δεν τη βλέπουμε. Δεν έχω ιδέα. Source, trust me bro. Προσποιούμε πως είμαι αρκετά ανοιχτόμυαλος για να νιώσει άνετα ώστε να μου ανοιχτεί για το παρελθόν της. Αυτή. Πόσο χαίρομαι που δεν νοιάζεται για το παρελθόν μου. Εγώ δεν πρόκειται να την δω ποτέ σοβαρά. Είδατε τι της έπαιξα εκεί. Την έκανε να νιώσει άνετα με μένα, έτσι ώστε να μου πει για το παρελθόν της, να μου πει το body count της και όλα αυτά. Και επειδή μαθαίνω και το body count της και ότι δεν είναι παρθένα, την απορρίπτω εγώ μετά. Ποιος απορρίπτει ποιον τώρα, Μήπως τελικά εσύ με έχεις αποθυμένο, Τι έγινε, μωρή! Γ***λα! Γ***η πάνω σου! Δεν σε παγκάκια! Συγγνώμη, έχω περίοδο. Δεν ξέρω, ρε παιδιά. Εσείς τι λέτε? Πιστεύετε υπάρχουν αντίστοιχες έρευνες που να λένε παρόμοια πράγματα για τους άντρες? Ή μήπως ίσα-ίσα όταν ένας άντρας γαμάει πάρα πολλές γυναίκες θεωρείται μάγκας? Έχετε παρατηρήσει μήπως το πώς αντιμετωπίζουμε την πρώτη σεξουαλική επαφή μιας γυναίκας και ενός άντρα? Στην περίπτωση του άντρα, αν ένας άντρας πάει με μια γυναίκα, θεωρείται γαμάς. Ενώ αντιθέτως, μια γυναίκα όταν κάνει για πρώτη φορά σεξ, χάνει το λουλούδι της. Πιο σιχαμένη έκφραση δεν παίζει να έχω ακούσει. Ακόμα δεν έχω καταλάβει και πιστεύω δεν πρόκειται ποτέ να καταλάβω για ποιο λόγο είναι τόσο αντίθετα αυτά τα δύο μεταξύ τους. Πώς γίνεται ο ένας να κερδίζει και ο άλλος να χάνει? Και δεν είμαστε καν σε ποδοσφαιρικό μάτς, δεν θα έπρεπε να βγάζει νόημα. Αν μια γυναίκα πάει με πολλούς, θεωρείται που. Ενώ αν ένας άντρας έχει πάει με πολλές, έχει κάνει εξάσκηση και ξέρει πώς να χειριστεί την μέλουσα σύζυγό του, δεν ξέρω τι κατά. Πες ρε παιδί μου, η γυναίκα πάει με έναν άντρα και αυτόν τον άντρα δεν τον παντρεύεται. Δεν είναι ο άντρας των ονείρων της. Μετά, πώς θα μείνει η παρθένα για τον επόμενο? Πώς θα ξεκάνει την ξεπαρθενιά της έτσι ώστε να. Έχει άλλη 15 body count, ωραία. Απαράδεκτο παράδειγμα. Μπορεί να ξαναερωτευτεί. Μάξ, ίσως τον πρώτο-δεύτερο να μπορεί να ερωτευτεί. Μετά από εκεί τι είναι? Απλά στακάρεις ντούμπερα. Meanwhile. Και πρέπει να αποκτήσεις εμπειρίες ως άντρας. Δεν είναι το ίδιο για τις γυναίκες. Ως άντρας πρέπει να μιλήσεις, να γνωρίσεις τουλάχιστον με 100 γυναίκες. Να καταλάβεις λίγο πώς λειτουργούν. Έχει άλλη 15 body count, ωραία. Απαράδεκτο παράδειγμα. Απλά στακάρεις ντούμπερα. Να χέσω όλες αυτές τις ουρανοκατέβατες έρευνές σας, άμα είναι να τσουβαλιάζετε ανθρώπους. Γιατί είναι διάκριση και δεν βασίζεται σε καμία φύση. Βασίζεται σε πάρα πολύ αρχές, βαθιά ριζωμένες αντιλήψεις που ακόμα θεωρούν επίτευγμα και παράλληλα δαιμόνιο το μία προσωπική ικανοποίηση. Γενικότερα δεν ξέρω αν αυτό σας θυμίζει κάτι. Δεν ξέρω, εμένα προσωπικά μου θυμίζει αυτές τις που παίρνουμε σαν νεογέννητα παιδιά, κάτι του στυλ. Άμα είναι κοριτσάκι, να το φυλάξω, να μην μου το πάρει κανένα αγοράκι. Λες και δεν έχει μόλις σπονάρει και δεν έχει γνώση της ύπαρξης γενικότερα. Και αντίστοιχα, αν είναι ένα μικρό αγοράκι, κάτι του στυλ. Πατεράδες, φυλάξτε τις κόρες σας. Έχεσα τα παντελόνια μου. Ναι, μπράβο μικρό Γιωργάκη, το βρήκες. Μπορείς να ανεβάσεις τα παντελόνια σου τώρα. Α, ναι, ο ρόλος του κατακτητή. Του Μέγα Αλεξάνδρου που διεκδικεί τη μία χώρα μετά την άλλη.
type of shit. Έτσι έκανε και ο Μέγας Αλέξανδρος. Πήγαινε από εδώ, πήγαινε από πόλη σε πόλη, από περιοχή σε περιοχή και κατακτούσε. Έτσι πρέπει να κάνει ένας άντρας. Πηγαίνεις, κατακτάς, ορμάς όλους τους στόχους σου. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό μάγκες. Ξανοχιά. Για ποιο λόγο ξεκινήσαμε το βίντεο? Για να μάθουμε στο μικρό Γιωργάκη πώς να τον βρέχει. Ναι, μπράβο μαράκι, το βρήκες! Όχι, Γιωργάκη μη! Μέχρι στιγμής λοιπόν αναλύσαμε το πότε μια γυναίκα λέει ψέματα στο Γιωργάκη, πότε απατάει το Γιωργάκη, πότε χειραγωγεί το Γιωργάκη, πότε δεν του λέει την αλήθεια. Τα ψέματα τα ανέφερα. Το θέμα μας όμως είναι γιατί μια γυναίκα να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία και να μην διαλέξει αυτόν εξ αρχής. Μήπως δεν είναι αρκετά αλφα μέιλ? Είσαι στο δρόμο, περπατάς με την κοπέλα σου και ξαφνικά περνάει από δίπλα σας κάποιος σαν εμένα. Παρατηρείς ότι τα μάτια του θηλυκού σου λαμπυρίζουν. Μα τι όμορφα πράσινα μάτια και αυτό το λεπτεπίλεπτο πρόσωπο. Αυτή είναι η λευκή οδοντοστοιχεία και η κουρτίνα της θείας μου. Ώστε αυτό θέλουν οι γυναίκες. Οκ. Κοίτα να δεις. Οι ανθρώπινες σχέσεις δεν είναι τόσο περίπλοκες τελικά. Οι γυναίκες του κάνουν περίπλοκο. Κάθε φορά δηλαδή πρέπει να αποκωδικοποιούμε το τι θέλουν να πούνε και δεν μπορούν να το πούνε από μόνες τους. Πρέπει εμείς να μυρίσουμε τα νύχια μας. Εγώ είμαι γυναίκα, δεν ξέρω γιατί μιλάω. Ή έτσι μπορεί να αισθανόσαστε μερικοί. Στην πραγματικότητα, αυτές οι σκέψεις δεν είναι τίποτα άλλο από το εγώ μας που προσπαθεί να μας παίξει κόλπα. Το τελευταίο διάστημα που λέτε, τυχαίνει να μαθαίνω διάφορα fun facts πάνω στην ψυχολογία. Ένα από τα αγαπημένα μου μάλιστα είναι οι μηχανισμοί άμυνας. Το πώς αντιδράει δηλαδή ο ανθρώπινος εγκέφαλος όταν αισθανθεί ότι απειλείται ο εγωισμός του. Μάλιστα, ένας από τους πιο γνωστούς μηχανισμούς άμυνας είναι η άρνηση ή αλλιώς η αποφυγή της πραγματικότητας. Αυτό πάντως μου θύμισε ένα επεισόδιο από το Black Mirror. Ο πρωταγωνιστής του επεισοδίου ήταν ένας μεσήλικας άνθρωπος, ο οποίος προσπαθούσε πάρα πολύ επίμονα να θυμηθεί έναν παλιό του έρωτα. Έναν παλιό έρωτα, ο οποίος τον είχε κοροϊδέψει και πληγώσει απίστευτα σύμφωνα με τον ίδιο. Μια μέρα λοιπόν αποφάσισε να κάνει πρόταση γάμου στην κοπέλα του μπροστά από πάρα πολύ κόσμο σε ένα εστιατόριο και εκείνη όχι απλά δεν δέχτηκε την πρόταση γάμου του, αλλά εξαφανίστηκε. Χωρίς να δώσει σημάδια ζωής, χωρίς να πει το πού πηγαίνει, απλά εξαφανίστηκε. Και το παράτησε μόνο του μέσα στην ψύχρα και την απεγνωσία. Εκείνο το βράδυ λοιπόν του αβάσταχτου χωρισμού τους, αποφάσισε να γυρίσει πίσω στο ξενοδοχείο που είχε κλείσει για αυτόν και την ερωμένη του. Ήτανε όμως τόσο τύφλα από το μεθύσι και όλη αυτή την οργή που δεν παρατήρησε κάτι. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα γράμμα που είχε αφήσει η τότε κοπέλα του. Ένα γράμμα που εξηγούσε αναλυτικά το πώς ένιωθε η κοπέλα, για ποιο λόγο συμπεριφέρθηκε έτσι όπως συμπεριφέρθηκε και πως αν τη συγχωρέσει να βρεθεί μαζί της σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Μία συνάντηση που προφανώς δεν έγινε ποτέ. Από τη στιγμή που το γράμμα ανοίχτηκε πόσα χρόνια μετά. Αυτός ο άντρας λοιπόν που ήταν τόσο πεπισμένος ότι η κοπέλα του ήταν αυτή που τον παράτησε, η κοπέλα του ήταν αυτή που δεν του συμπεριφέρθηκε καλά, άθελά του την παράτησε εκείνος. Γι' αυτό και πόσο σίγουροι μπορούμε να είμαστε για την πληγωμένη μας καρδιά. Πόσο σίγουροι μπορούμε να είμαστε το ότι αυτό που δεν αποθεί πραγματικά τις γυναίκες δεν είναι το εγώ του άντρα που ανέφερα πιο πάνω. Η απόρριψη είναι σκληρή. Κανένας δεν θέλει να τη βιώσει. Είναι πολύ πιο εύκολο να θάψεις και να αγνοήσεις αυτή την αίσθηση και να ρίξεις το φταίξιμο στην αντίπαλη ομάδα. Ενδεχομένως να χαρακτηρίσει τις γυναίκες ως συμφεροντολόγους, άτομα που σε χειραγωγούν και άτομα που σου λένε ψέματα. Δυστυχώς δεν είναι λίγοι άνθρωποι με την συντριπτική πλειοψηφία να είναι οι άντρες που ενσαρκώνουν τέτοιες νοοτροπίες. Όχι απαραίτητα να είναι fans του Multid και του κάθε Multid, αλλά να συμφωνούν με τα λεγόμενά τους. Και δυστυχώς σε τέτοιες περιπτώσεις, όσο πιο πολύ αρνούμαστε αυτή την πραγματικότητα ή δεν θέλουμε τόσο να μιλήσουμε για αυτήν, όλο ένα και περισσότερο θα αναπαράγεται αυτήν η κουλτούρα. Μια κουλτούρα που χωρίς να το καταλαβαίνει καταπιέζει πάρα πολύ συναισθηματικά τους άντρες και τις γυναίκες εξίσου, παρουσιάζοντας πάντα τις γυναίκες ως υπερβολικές και συμφεροντολόγες και τους άντρες ως πλάσματα που δεν πρέπει να νιώθουν και άμα τολμήσουν και νιώσουν το οποιοδήποτε συναίσθημα, θεωρούνται φλόροι. Μωρό μου, μην είσαι σαχαρούλα. Όποιος μπαίνει σε μια σχέση γίνεται φλόρος. Σταματάς να γίνεσαι sharp, αλλά να είσαι μια care giver. Όταν γίνεσαι soft, μαλθακός, όταν σταματάς να είσαι ο ηγέτης, είναι λογικό η γυναίκα να επιλέξει κάποιον άλλον.
Τα δάκρυα ονομάζονται αδυναμία και ο θυμός βία. Γι' αυτό και οι άντρες ξεσπούν σιωπηλά. Με αποτέλεσμα να μην δίνουν ποτέ το περιθώριο στον εαυτό τους, όχι μόνο να νιώσουν αυτά τα συναισθήματα, αλλά να καθίσουν να τα επεξεργαστούν. Γι' αυτό και είναι λογικό οι γυναίκες να παρουσιάζονται ως περίπλοκες, ως πάρα πολύ συναισθηματικές και υπερβολικές, από τη στιγμή που οι ίδιοι δεν καταλαβαίνουν το πώς νιώθουν. Σε κάποια φάση αυτού του βίντεο σας είχα πει να συγκρατήσετε κάποια από αυτά τα μοτίβα που αναφέραμε προηγουμένως, γιατί θα μας χρειαστούν. Μια ηλίθια ατζέντα, εν πάση περιπτώσει. Αφού λοιπόν έχουμε αναλύσει, επιτυχώς θέλω να πιστεύω, διάφορες νοοτροπίες στις οποίες χτίζεται πάνω το dating, τι θα λέγατε να εδραιώσουμε και το πώς αξιοποιούνται? Ως γνωστόν, οι περισσότεροι από εμάς, θέλω να πιστεύω, έχουμε βιώσει την αίσθηση της απόρριψης πολλές φορές στο ερωτικό κομμάτι. Είτε από κάποιο αποτυχημένο πέσιμο, είτε επειδή οι συνθήκες δεν ήταν ευνοϊκές για να προχωρήσει κάτι παρακάτω. Η συναισθηματική αυτή ανεπάρκεια πολλές φορές μας οδηγεί σε ακόμα πιο σκοτεινά μονοπάτια. Γι' αυτό και σε εκείνη τη φάση της ζωής σου χρειάζεσαι έναν καθοδηγητή. Ανθρώπους που μπορούν να ξετυλίξουν αυτό το κουβάρι των συναισθημάτων σου και να σε κάνουν και πάλι να αποκτήσεις τον έλεγχο στη ζωή σου. Όταν τους βλέπεις με τόση σιγουριά και αυτοπεποίθηση να μεταδίδουν τα λεγόμενά τους. Και εκτός αυτού να βλέπεις και αποτελέσματα από τη δουλειά τους. Δεν είναι λογικό να νιώσεις μια ασφάλεια μαζί τους? Έφτασε επιτέλους η στιγμή που πάντα περίμενες. Να κατέβει εξ ουρανού ένας απομηχανής θεός και με το μαγικό του ραβδάκι να σου δείξει πώς να προσεγγίζεις κοπέλες. Η αλήθεια είναι ότι όταν πρώτο ξεκίνησα την έρευνά μου για αυτό το βίντεο, δεν είχα σίγουρα με καμία Παναγία να λάβω υπόψη μου το multi. Δεν μπορούσα ποτέ να τον πάρω στα σοβαρά. Βασικά πιστεύω κανένας δεν τον παίρνει στα σοβαρά. Αν και τα λεγόμενά του θύμιζαν έναν άλλον dating coach που ξέρω. Τον Απόστολο. Μία μέρα έπαψα να έχω την παραμικρή αμφιβολία. Συνειδητοποίησα ότι ο τύπος ήταν πέρα για πέρα αληθινός. Διότι μία μέρα αποφάσισε να ξεκινήσει podcast με τον Απόστολο. Και έναν ακόμα dating coach που δεν έτυχε να δω, εν πάση περιπτώσει. Το πλέον γνωστό δικάστε τους. Οι άντρες έχουν σταματήσει να είναι πλέον άντρες. Τότε ας μιλήσουμε σαν στρατηγοί, όχι σαν θύματα. Οι δίκες ξεκινούν σύντομα. Δικάστε τους. Το πιο αληθινό, αντρικό, ομό podcast στην Ελλάδα. Ένα podcast που λέει την αλήθεια αληθινή, αντρική αλήθεια, βασισμένη σε επιχειρήματα και τον κρύο υδρότα του πατέρα σου μετά από μπάρμπεκιου της Κυριακής. Γιατί σαν σωστός άντρας που είναι, του αρέσει το αντρίκιο κρέας. Ναι, τέλος πάντων. Και εκείνοι που σκέφτηκα, ρε παιδί μου, να έχουν παρόμοιες απόψεις, να δίνουν παρόμοιες συμβουλές. Αλλά τόσο όμοια, ρε παιδιά. 5 ρούχα που απαγορεύεται να φοράς σαν άντρας. 3 πράγματα που απαγορεύεται να φοράει ένας άντρας. Ο αριθμός συντρόφων παίζει ρόλο για μια γυναίκα. Μετράει ο αριθμός ανδρών που έχει πάει μια γυναίκα. Προφανώς και θέλουν ένα μπετάκι, ένα δεδομένο καλό παιδί. Όταν γίνεσαι μαλθακός, είναι λογικό η γυναίκα να επιλέξει κάποιον άλλον. Και όμως, τόσο όμοια. Όχι μόνο ο Τόλης και ο Μουλτίντα, αλλά και πάρα πολλοί άλλοι dating γκουρούς εκεί έξω. Από ένα σημείο και μετά, όταν βλέπουμε το ίδιο πράγμα από πόσους ανθρώπους να γίνεται ξανά και ξανά, δεν μιλάμε απλά για τύχη. Μιλάμε για μοτίβα. Μοτίβα βασισμένα σε πανάρχες σεξιστικές αντιλήψεις, πασπαλισμένα από πάνω με έρωτα. Σαν να παράγονται όλοι από την ίδια εργοστασιακή μονάδα. Μια εργοστασιακή μονάδα που έχει ένα κοινό mindset. Το binary σύστημα. Αυτό μεταφράζεται ως 2 πιθανά σενάρια. Το 0 και το 1. Ή αλλιώς το μαύρο και το άσπρο. Δεν υπάρχει τίποτα το ενδιάμεσο, δεν υπάρχει καμία γκρίζα απόχρωση, είτε όλα είναι άσπρα, είτε όλα είναι μαύρα. Κάτι το οποίο σίγουρα μπορεί να χαρακτηρίσει όλη αυτή τη μάστιγα των dating coaches. Οι απόλυτες δηλώσεις. Δηλώσεις πάνω σε έρευνες και στατιστικά χωρίς κανένα περιθώριο αμφιβολίας. Οι γυναίκες δεν θέλουν να κάνεις αυτό και αυτό, θέλουν να κάνεις αυτό και αυτό. Για να είσαι ένας άντρας υψηλής αξίας, πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό. Άμα δεν είσαι άντρας υψηλής αξίας, δεν έχεις γκομενάκια. Υπάρχει τρόπος να κερδίσεις το κομμάτι του dating, απλά πρέπει να ακολουθείς τις συμβουλές που σου δίνω. Ωραία, Ελία, νομίζω ότι μας είδες σε ένα πάρα πολύ καλό στάδιο. Αλήθεια το λες? Μα φυσικά. Μετά από ένα μήνα κατάφερες επιτυχώς να βγεις από την ντουλάπα της μάνας σου. Και τώρα τι κάνω? Αφού βρεις το θάρρος και ανοίξεις την πόρτα του σπιτιού σου και βγεις με το αριστερό πόδι έξω, με το αριστερό, όχι με το δεξί, έχει σημασία. Θα πας στο φούρνο και θα προσεγγίσεις την κοπέλα που σου αρέσει. Θα την κοιτάξεις αργά, βαθιά και σταθερά
και θα της πεις «Καλησπέρα, λίγο πιο διπλά είναι το σπίτι μου. Πάμε να σου πετάξω ένα γρήγορο». Γιατί να το κάνω αυτό, αφού ξέρεις ούτως ή άλλως θα τη δώσω το σπίτι. Έλα μου. Η μητέρα μου είναι, μένουμε μαζί. Κάτσε. Δηλαδή η κοπέλα που ήθελες τόσο καιρό να προσεγγίσει. Γάμισε το, όχι. Όχι, είσαι μόνος αυτό. Εγώ τα παρατάω. Γάμισε το. Τι έκανα. Μόνο που η ζωή, πόσο μάλλον οι άνθρωποι, δεν ερχόμαστε με γαμμένες οδηγίες χρήσης. Οι άνθρωποι μας είμαστε τόσο περίπλοκα όντα. Είμαστε αποτελέσματα εκατοντάδων χιλιάδων εμπειριών που έχουμε ζήσει. Πώς γίνεται ένας άνθρωπος που δεν έχει και καμία legit πιστοποίηση να μιλάει με τόση σιγουριά για τέτοια πράγματα? Και ήθελα να ξέρα ρε μ***ες. Τι ακριβώς εννοεί ότι τις έχει μελετήσει? Εδώ οφείλω να ομολογήσω ότι έχω κάνει λίγο reverse engineering από τις γυναίκες. Έχοντας μελετήσει τη συμπεριφορά των γυναικών. Οκ, κάμερα 3, πείραμα 32. Τώρα το θηλυκό φαίνεται να παίρνει την καθημερινή δόση αποδοχής του. Οκ, τώρα κάθεται και βλέπει μίσαντρα βιντεάκια στο TikTok. Και παράλληλα αυξήθηκε το body count της κατά 10. Ναι, μέση συμπεριφορά γυναίκας. Κάμια ανομαλία δεν βρέθηκε. Οκ, τώρα αυτό βγάζει νόημα. Πάντως, καλή τακτική προσέγγιση, δεν λέω. Ειδικά όταν έχεις να κάνεις με άτομα που ενδεχομένως να είναι συναισθηματικά φορτισμένα από την τόση απόρριψη που έχουν φάει όλα αυτά τα χρόνια, εύκολα τους κερδίζεις. Και σε περίπτωση που γίνουν οι στραβοί και δεν κάτσουν τα αποτελέσματα που περίμενες, εσύ έκανες κάτι λάθος. Εγώ μια χαρά τα είπα. Αυτό και να αφήνει περιθώρια για ανασφάλεια. Γιατί στην τελική οι ανασφάλειές μας οδηγούν εκεί. Γι' αυτό το ρίχνουμε συνέχεια σε μοτίβα γυναικών και αντρών, προκειμένου κάπως όλο αυτό στο κεφάλι μας να βγάλει ένα νόημα. Προκειμένου να νιώσουμε ασφαλείς στην ιδέα το ότι υπάρχει μια εξήγηση πίσω από όλο αυτό. Να νιώσουμε ότι η απόρρεψη μπορεί να αποφευχθεί άμα ακολουθήσουμε κάποια ορισμένα βήματα. Και αν τύχει να σκοντάψεις σε ένα από αυτά τα βήματα, τότε είσαι καταδικασμένος να μείνεις στο περιθώριο. Πάτησα τα σκατά της κυριασούλας από τον τρίτο που έχει άνοια. Ναι, παιδιά, δεν ξέρω πώς να το διορθώσω αυτό. Παιδιά, σας παρακαλώ, δεν θυμάμαι πώς να πάω σπίτι μου. Παιδιά. Τι σκατά. Ευχαριστώ Multid. Είδατε ρε μ***κες, έτσι πρέπει να είναι οι άντρες. Σε κάθε δύσκολη κατάσταση να είναι εκεί πέρα και να μας τραβήξουν μέσα από αυτή την κόλαση που ζούμε. Και τα σκατά της κυριασούλας από τον τρίτο. Αν χρειαστεί να μπουν μέσα από φωτιές και πολέμους για να μας σώσουν ρε μ***κες. Παίρνει φλόκι ένα αμάξι, θα έχει τα τέτοια να ορμήξει μέσα στους φλόκες, να πάρει, να σας πάρω εγώ. Αν γίνει πόλεμος, ποιος θα πάει να πολεμήσει? Οι τοξικάρενοποι άντρες θα πάνε. Ναι, αυτά τα παλιόπαιδα. Τοξικάρενοποι άντρες. Τι γελοί όροι. Απορώ ποιος τους σκέφτηκε πραγματικά. Δεν υπάρχει τοξική αρνοπότητα και τοξική θηλυκότητα, υπάρχει τοξικότητα. Τέλος. Υπάρχουν τοξικές συμπεριφορές και υγιείς συμπεριφορές. Ρε παιδιά τώρα, Ρε παιδιά τώρα, δεν υπάρχει τοξική αρενοπότητα. Υπάρχει μόνο τοξικότητα. Γενικά. Σου λέω ψέματα πόσα χρόνια και είμαι ένα χειριστικό σκουπίδι. Αυτό δεν είναι τοξική φιλία που λες τώρα, είναι τοξικότητα. Γενικά. Τι, βαράω τη γυναίκα μου, ρε μα τώρα, αν είναι δυνατόν. Αυτό δεν λέγεται ενδοοικογενειακή βία, λέγεται βία. Γενικά. Και να σας πω ρε παιδιά, όταν έμεσα λέτε ότι η ερενοπότητα πρέπει να αποτελεί έναν must ρόλο για κάθε άντρα, τι ακριβώς κάνετε? Αυτή είναι η επιβολή ρε παιδί μου. Δεν μπορεί κατά κάποιο τρόπο να θεωρηθεί τοξική. Καλό είναι να δεχόμαστε την φύση της ανθρώπινης πολυπλοκότητας και να μην επιβάλλουμε τώρα πανάρχια στερεότυπα που μπορεί να κάνουν κακό στην ψυχοσύνθεση των αντρών. Φεμινά. Τι? Ήθελες το τέταρτο, είναι ο φεμινό... Ναι, ένα ακόμη χαρακτηριστικό που ξέχασα να αναφέρω. Ο πόλεμος που τρώνε στα μίντια. Βάζουμε χωρίς να το θέλουμε φίλτρα. Αυτό έχει κάνει η λεγόμενη cancel κουλτούρα. Να μην μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα. Να πάμε να πούμε ένα αστείο, ξέρω εγώ χοντρό, και να θίγονται οι άλλες ηλούλες. Τα άτομα τα οποία έμεσα δημιουργούν διαμάχες μεταξύ των δύο φύλων μιλάνε για πόλεμο. Τέλειο. Λέμε τη γνώμη μας, ομά και αληθινά και με την ομή βασισμένη αλήθεια, με επιχειρήματα και κανείς δεν θέλει να την ακούσει. Γιατί η αλήθεια πονά και μπορεί να σε σκοτώσει. Η αλήθεια πονά.
Θύχτηκαν οι άλλες οι λούλες τώρα. Σιγά, επειδή συγκρίναμε τις γυναίκες με μαζικά στρατόπεδα συγκέντρωσης και κοινωνίες. Κορίτσια, δεν ξέρω για εσάς, αλλά τελευταία φορά εγώ να εισέβαλα στην Πολωνία, δεν το θυμάμαι αυτό. Δεν υπάρχει cancel κουλτούρα, τόλι μου. Δεν είναι κάποια στημένη μαζική επίθεση εναντίον σου. Είναι απλά άτομα που διαφωνούν μαζί σου. Είναι άτομα τα οποία ασκούν και μία παραπάνω κριτική στις μ***ες που λες. Είναι φούλ αστείο που τέτοια λόγια έρχονται από ανθρώπους που έμεσα κάνουν πιο έντονη τη διαμάχη των δύο φύλων και μιλάνε για πόλεμο. Kinda ironic, ειδικά όταν λες τον οποιοδήποτε άνθρωπο διαφωνεί μαζί σου, λούλα. Και να θίγονται οι άλλες οι λούλες. Οι γυναίκες τώρα νομίζουν ότι είναι τα θύματα επειδή τους λέμε να μείνουν στο σπίτι τους και να παντρευτούν έναν καλό άντρα και να βουλώσουν το στόμα τους. Αν θέλετε να ξέρετε, εμείς είμαστε τα θύματα σε αυτή την περίπτωση που τα λέμε όλα αυτά. Και ακόμη μία φορά. Binary σύστημα. Ένα σύστημα τόσο ρομποτικοποιημένο και στεγνό που ακόμα και το AI τρέφει περισσότερα συναισθήματα για την ανθρωπότητα. Και δεν κάνω καν πλάκα γι' αυτό. Ο έρωτας δεν είναι ένα στρατηγικό παιχνίδι στο οποίο πρέπει να βρεις τον τέλειο αλγόριθμο και να τον κατακτήσεις. Ο έρωτας είναι κάτι απρόσμενο. Όσες εμπειρίες ανθρώπων και να ακούσεις, όσες συμβουλές και να δεχτείς από τον οποιονδήποτε, άμα δεν επιδιώξεις από μόνος σου να κάνεις κάποια πράγματα και να επεξεργαστείς τον κόσμο με τη δικιά σου κριτική σκέψη, that's it. Δεν θα πάει μακριά η βαλίτσα. Ωστόσο, κάποιες στιλιστικές συμβουλές που μπορεί να προσφέρουν οι dating coaches, ίσως να είναι και actually κομπλέ. Μπορείς να πάρεις κάνα δυο συμβουλές για το πώς να κάνεις upgrade το look σου, αλλά μέχρι εκεί. Όσο gentleman και να είσαι στο πρώτο ραντεβού, όσο ευγενικά και να συμπεριφερθείς και όσες τακτικές και να ακολουθήσεις, αργά ή γρήγορα το άτομο με το οποίο βρήκες ραντεβού θα καταλάβει ότι όλο αυτό το πράγμα που κάνεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία περσόνα. Κάτι το οποίο δυστυχώς πάρα πολλοί άνθρωποι μέσα από τη στεναχώρια που έχουν φάει από τόσες πολλές απανωτές απορρίψεις δεν μπορούν να το δουν ξεκάθαρα. Όσο βαθιά και να βουτήξαμε όμως σε αυτά τα στερεότυπα, μένει να απαντήσουμε ένα ακόμα τελευταίο ερώτημα. Το γιατί το έχει τόση ανάγκη ο κόσμος στην τελική. Πολλοί μπορεί να πιστεύετε ότι ήδη το έχουμε απαντήσει και όντως έχουμε ήδη κάποια πολύ καλά στοιχεία, αλλά πρέπει να σκάψουμε ακόμα λίγο πιο βαθιά. Η απόρριψη και η μοναξιά έχουν αποτελέσει αναμφίβολα δύο από τις μεγαλύτερες μου φοβίες. Κάτι το οποίο όλοι μας έχουμε βιώσει στο πάνω κάτω. Αυτή είναι η πικρή γεύση που σου αφήνει από πίσω μόλις βρήκες το θάρρος να πεις στο άτομο με το οποίο είσαι ερωτευμένος το πώς πραγματικά νιώθεις. Μπορεί να σου στοιχήσει πολλά. Με τι θάρρος θα πας στο επόμενο άτομο να του ζητήσεις να βγείτε. Και αν σε απορρίψουν πάλι, τα ρίσκα συνήθως τρομάζουν τους ανθρώπους. Γιατί είναι κάτι αβέβαιο και κάτι που δεν περνάει από τον έλεγχο του χεριού μας. Γι' αυτό και τείνεις να φοβάσαι. Φοβάσαι τα ίδια σου τα συναισθήματα. Νιώθεις ότι αυτά σε κάνουν ευάλωτο και ότι στην τελική πληγώνεσαι πολύ περισσότερο από ό,τι έχεις ήδη πληγωθεί. Από την άλλη όμως, φοβάσαι και τη μοναξιά. Θα σου άρεσε εξίσου η ιδέα του να έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου που ή θα σε κάνει να νιώθεις αρκετός ή νιώθεις ήδη αρκετός μαζί του. Προκειμένου να την αποκτήσεις όμως, πρέπει να κάνεις κάποιες θυσίες. Θυσίες που τις περισσότερες φορές δεν είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε. Θυσίες που δεν έκανα κι εγώ ίδια κάποτε. Παρόλη την αγάπη και λαχτάρα που έτρεφα τότε για έναν άνθρωπο που αγαπούσα, ποτέ δεν μπόρεσα να του πω πραγματικά το πώς αισθάνομαι. Φοβόμουν την απόρριψη και φοβόμουν πάνω απ' όλα το πώς θα αντιδράσει αυτό το άτομο. Αν και παρόλες τις αδυναμίες μου και τον φόβο που έτρεφα, προσπαθούσα πάντα, έστω και στα μουλοχτά, παιδί μου, να εκφράσω κάπως αυτά τα συναισθήματα. Πάντα όμως ήταν πάρα πολύ έμεσα. Και είναι λίγο ειρωνικό όταν τρέφεις τόσο μεγάλη λαχτάρα για έναν άνθρωπο να μην μπορείς καν να μπεις στη διαδικασία να την εκφράσεις. Και είναι μερικές φορές που οι συνθήκες δεν είναι καθόλου ευνοϊκές. Αν και σε κάποια φάση αυτό το περιβόητο το «σ' αγαπώ» το είχα πει όντως, αλλά το είχα πει πάρα πολύ στα μουλοχτά. Ήταν σαν να μην το έκανα ποτέ. Και το κακό είναι ότι επειδή εκείνη την περίοδο είχα ακόμη πιο χαμηλή αυτοεκτίμηση, αποφάσισα να καταπιώ αυτόν τον πόνο και να θάψω ακόμα πιο βαθιά την ήδη χαμηλή μου αυτοεκτίμηση. Γιατί δυστυχώς αυτό αντανακλάται και στην αξία μας ως άνθρωποι. Εκεί είναι που αρχίζουμε και σκεφτόμαστε μήπως πηγαίνει κάτι λάθος με μένα. Μήπως υπάρχει κάτι στην εμφάνισή μου ή τον χαρακτήρα μου που να αποθεί τους ανθρώπους γύρω μου. Εκεί είναι που
Χάνεις την εμπιστοσύνη στον ίδιο σου τον εαυτό. Πλέον δεν έχεις αμφιβολίες για το αν πηγαίνει κάτι λάθος με σένα. Είσαι πεπισμένος ότι κάτι πηγαίνει λάθος με σένα. Αυτό το τρενάκι σκέψης, καθώς και άλλα πόσα τέτοια, περνάνε αυτή τη στιγμή στο μυαλό του Ζαχαρούλη μας. Νομίζει ότι προκειμένου να αρέσει στις γυναίκες πρέπει να αναμίξει κάποια ορισμένα συστατικά προκειμένου να φτιάξει την τέλεια φόρμουλα. Μία φόρμουλα όμως που για ακόμα μία φορά απαιτεί ακόμα μεγαλύτερες θυσίες. Την θυσία του να θάψεις τον παλιό σου εαυτό. Τέρμα τα παιχνίδια πλέον. Δεν είσαι ένα αγοράκι με συναισθήματα. Πλέον είσαι ένας άντρας υψηλής αξίας. Πλέον, προκειμένου να αρέσει στις γυναίκες, πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο που περπατάς, τον τρόπο που μιλάς, ακόμα και τον τρόπο που κοιτάς έναν άνθρωπο. Γιατί πρέπει να ταιριάξεις σε κάποια στάνταρ που έχουμε θέσει. Ότι η αρενοπότητα και άλλα χαρακτηριστικά που περιβάλλονται από το στάτους είναι η μόνη σου διέξοδος. Αντί να αναζητήσεις κατά κάποιον τρόπο τον έρωτα που τόσο πολύ επιθυμείς, προσπαθείς απλά να προσελκύσεις κόσμο. Γιατί όσο περισσότερο κόσμο προσελκύσεις, τόσο μεγαλύτερη και η πιθανότητά σου να τον βρέξεις. Γι' αυτό και φοράς τη μάσκα που σου έπλασαν, μη γνωρίζοντας ότι οι άτομα που μπορεί να σε ερωτευτούν, στην πραγματικότητα θα έχουν ερωτευτεί τη μάσκα σου και όχι εσένα. Πιστεύετε ότι είναι τυχαίο που τόσοι πολλοί dating gurus εκεί έξω έχουν τόση πολλή εμπειρία με τοξικές γυναίκες? Το ότι παλιότερα είχαν σχέσεις που τους χειραγωγούσαν και τους έλεγαν ψέματα, νομίζετε ότι είναι κατά τύχη όλο αυτό? Ίσως, αλλά τείνω να μην πιστεύω στην τύχη. Πόσο μάλλον όταν όλα αυτά που ανέφερα προηγουμένως αντανακλώνται σε όλα αυτά τα βιντεάκια. Οπότε λοιπόν, όχι, δεν είσαι μπετάκης ή ζαχαρούλης, αγαπητέ. Οι άνθρωποι και η ζωή γενικότερα δεν ερχόμαστε με εγχειρίδιο. Οπότε είναι νου να προσπαθείς να βρεις την τέλεια τακτική και το τέλειο μήνυμα που πρέπει να τη στείλεις προκειμένου να βγείτε ραντεβού. Δεν υπάρχει. Αντί λοιπόν να υπεραναλύεις την κάθε κίνηση και να το σκέφτεσαι τόσο πολύ, απλά πάνε μίλα της. Μια χαρά παιδί είσαι. Ναι, αλλά τι κι αν φάω χιλόπιτα πάλι. Και άμα μετά νιώσει άβολα μαζί μου και δεν θέλει ούτε καν να είμαστε φίλοι. Και αν αυτή τη στιγμή που μιλάμε πέσει ένα υποβρύχιο πάνω στο κεφάλι μου. Και να πέσει υποβρύχιο στο κεφάλι σου. I got your back. Εντάξει, ξέρω, λίγο κλισέ όλο αυτό, αλλά μη ειρωνικά. Ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που θα μπορούσε να συμβεί? Θες να το φτιάξουμε? Νόμιζα ότι ήσουν γκέι. Όχι, δεν είναι. Οκ, ίσως να είναι λίγο άβολο, αλλά ίσως πει και το ναι. Τι αξίζει λοιπόν στην τελική? Να ζεις για πάντα με το φόβο και το ενδεχόμενο της απόρριψης ή για μία φορά να αφήσεις αυτό το φόβο στην άκρη? Ξέρω, εύκολο να το λες, δύσκολο να το κάνεις. Μην νομίζετε ότι κι εγώ είμαι καλύτερη σε τέτοια πράγματα. Ίσα-ίσα, παρόλο που έχω πολεμήσει κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό το κοινωνικό μου άγχος, ακόμα δυσκολεύομαι ώρες-ώρες. Φαίνεται. Το ξέρεις ότι ακόμα σε βλέπω έτσι? Όπως έλεγα, το κοινωνικό μου άγχος με στοίχιωνε και με στοιχιώνει ακόμα μερικές φορές σήμερα. Θυμάμαι και όλα στον πρώτο καιρό όταν μετακόμισα Θεσσαλονίκη, ήμουνα πάρα πολύ ενθουσιασμένη και intrigued στην ιδέα του να γνωρίσω καινούργια άτομα. Γι' αυτό και άρχιζα να κάνω παρέες, να κοινωνικοποιούμε από εδώ και από εκεί και προφανώς δεν άργησε να έρθει και το ερωτικό κομμάτι. Θυμάμαι ακόμα όλο αυτόν τον ενθουσιασμό που είχα με κάθε άτομο που έβγαινα, αν και αυτός ο ενθουσιασμός έσβησε πάρα πολύ εύκολα. Γι' αυτό και μετά από αυτή την αίσθηση αναρωτήθηκα μήπως πηγαίνει κάτι λάθος με μένα. Που όντως αυτό ίσχυε. Αλλά δεν ίσχυε με τον τρόπο που το ένιωθα τότε. Αυτό που δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι δεν πήγαινε κάτι λάθος με μένα σαν Μάιρα, αλλά στον τρόπο που κυνηγούσα τον έρωτα. Και ας μην ένιωθα ιδιαίτερα συναισθήματα για το άτομο με το οποίο έβγαινα πρώτο ραντεβού, πίεζα τον εαυτό μου μέχρι να νιώσει το οποιοδήποτε συναίσθημα για αυτόν τον άνθρωπο. Παρόλο που έβλεπα όμως ότι όλο αυτό δεν τραβάει και ότι δεν υπάρχει δεύτερο ραντεβού και ότι στην τελική δεν μπορώ να πιέσω τον εαυτό μου να νιώσει συναισθήματα, παρόλα αυτά το έκανα. Και συνέχιζα να το κάνω για πάρα πολύ καιρό. Γιατί
Πότε θα μου ξαναδοθεί τέτοια ευκαιρία? Πότε θα ξανανοιαστεί κάποιος για μένα με αυτόν τον τρόπο? Δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να αναγνωρίσω αυτή την πίεση που οικειοθελώς ασκούσα στον εαυτό μου. Ευτυχώς, παρόλες τις αλόκοτες σκέψεις μου και όλα αυτά τα περίπλοκα συναισθήματα, δεν άργησα πάρα πολύ να το καταλάβω. Δεν χρειάστηκα κάποιον παρτενέρ για να βρω την ψυχική γαλήνη που τόσα χρόνια αναζητούσα. Τι βρήκα με άλλους τρόπους. Άρχιζα να αφιερώνομαι περισσότερο στο γραπτό μου και την τέχνη μου, αφήνοντας πίσω όλες αυτές τις ηλίθιες μικρές ανασφάλειες που είχα. Δεν χρειάζεται να μπει σε μια σχέση για να είσαι χαρούμενη, αρκεί να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου. Αρκεί να είσαι ok στην ιδέα ότι που και που μπορείς να μένεις και μόνη σου. Όπως λέει και ένας πολύ καλός μου φίλος εξάλλου, μπορεί να έχεις μαγειρέψει την καλύτερη πίτσα στον κόσμο και να την έδωσες σε έναν άνθρωπο που μισεί την πίτσα. Αυτό δεν πάει να πει ότι η πίτσα από μόνη της είναι προβληματική. Οπότε λοιπόν, τι μας σταματάει πραγματικά? Μας σταματάνε οι αλόκοτες φαντασιώσεις που έχουμε για τον έρωτα? Μας σταματάει ο φόβος της απόρριψης και οι ανασφάλειες που έχουμε για τον ίδιο μας τον εαυτό? Και στο τέλος της ημέρας, ρε μαλάκες, πόσο σημαντικά είναι όλα αυτά? Μήπως αντί να σκεφτόμαστε το πώς θα χτυπήσουμε κανένα γκομενάκι, για μία αναθεματισμένη φορά να βάλουμε τον εαυτό μας σε προτεραιότητα, να αρχίζουμε να του δίνουμε από μόνοι μας τη σημασία και την αγάπη που του αξίζει? Γιατί στο τέλος της ημέρας μόνοι μας είμαστε. Ίσως αυτό να σας ακούγεται λίγο απεσιόδοξο, αλλά ίσα ίσα είναι πολύ όμορφη αυτή η αίσθηση, το ότι μπορείς να παίρνεις κάποιες ανάσες που και που στην ιδέα ότι είσαι μόνος σου. Δεν χρειάζεσαι κανένα dating guru, κανένα life coach, αρκεί να βασιστείς για μία είναι φορά στον εαυτό σου. Αν περιμένεις από αυτούς για να δεις την καλύτερη βερσιόν του εαυτού σου, τότε να περιμένεις το πορτοφόλι σου και την ψυχή σου να αναλώνονται εξίσου εις βάρος τα κέρδη αλωνών. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους που αποφάσισα να κάνω το σημερινό βίντεο. Γιατί έχω κουραστεί να ακούω μονίμως άκυρους ανθρώπους στο ίντερνετ να ισχυρίζονται ότι έχουν μελετήσει την ανθρώπινη φύση, ξέρουν για τι πράγμα μιλάνε και μπορούν να κατακτήσουν το game του φλερτ, να χωρίζουν τους ανθρώπους σε κατηγορίες και να τους μεταφράζουν σαν νούμερα και facts. Το να είσαι σίγουρος για κάτι τόσο αβέβαιο όσο είναι η ανθρώπινη φύση, το θεωρώ τουλάχιστον υποκριτικό και γελίο. Γι' αυτό να χέσω τις τακτικές του Multid και του κάθε Multid εκεί έξω που ισχυρίζεται ότι το κάνει για να βοηθήσει. Το κάνει για να βοηθήσει τους άντρες να εξελιχθούν. Όχι όλους τους άντρες το ίδιο. Άμα θες να δεις πραγματική βελτίωση στο dating και τη ζωή σου, πρέπει να τα στάξεις και λίγο. Αγίου Βαλεντίνου αύριο και ξέρω ότι είναι πολύ πιθανό να είσαι μόνος σου. Ξέρω ότι αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ξέρω ότι πονάει. Το έχω περάσει κι εγώ, οπότε σε καταλαβαίνω απόλυτα. Ωστόσο, είμαι εδώ πέρα για να σε βοηθήσω να το αλλάξεις και να αποκτήσεις επιτέλους την ερωτική ζωή την οποία επιθυμείς. Γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να τρέξω μια τεράστια προσφορά για το online courses μου. Το blueprint της επιτυχίας που θα αλλάξει τη ζωή σου για πάντα. Μην αφήσεις άλλη μια χρονιά να βλέπεις σαν θεατής τους άλλους να βγαίνουν ραντεβού και εσύ να είσαι μόνος σου. Η τιμή θα είναι στα 249 ευρώ. Πρέπει να αγοράσεις ένα από τα πόσα courses μου και όταν το κάνεις, να αγοράσεις και όλα τα υπόλοιπα. Δεν νοιαστήκατε ποτέ πραγματικά για τους άντρες. Δεν νοιαστήκατε ποτέ για έναν μέσο μπετάκι, έναν μέσο ζαχαρούλι. Να τον βοηθήσετε πώς ακριβώς? Λέγοντάς τον με πόσους διαφορετικούς τρόπους, αποτυχημένο, άσχημο και αγάπητο. Λέγοντάς του ότι θα εξακολουθεί να είναι έτσι άμα δεν ακολουθήσει τις ηλίθιες συμβουλές σας. Εξάλλου, τι καθιστά εσένα ειδικό? Κάποια πιστοποίηση, κάποια επιστήμη ή μήπως εμπειρίες με σάπιες γκόμενες που στιγμάτισαν τον εγωισμό σου? Γιατί αυτό είναι το νόημα της ζωής εξάλλου. Γεννηθήκαμε για να βρούμε ένα τέρι και να κάνουμε απογόνους μαζί του. Μόνο έτσι θα βρει πραγματική ψυχική ηρεμία μια γυναίκα. Και σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις χαίρομαι που αποτελώ το τέλειο αντιπαράδειγμα. Σπουδάζω σε μια ζώρικη πολυτεχνική σχολή, παράλληλα δουλεύω και δεν έχω υπάρξει ποτέ μου σε σχέση. Κι όμως αυτή τη στιγμή διανύω την πιο ευτυχισμένη περίοδο της ζωής μου. Ασχολούμαι με τόσες πολλές διαφορετικές τέχνες και έχω δημιουργήσει κάποιες από τις πιο όμορφες φιλίες. Έχω δημιουργήσει κατά κάποιο τρόπο τη δικιά μου οικογένεια. Ένα μέρος στο οποίο μπορώ να νιώθω ασφάλεια και ότι μπορώ να είμαι ο εαυτός μου. Βρήκα επιτέλους αυτή τη γαλήνη που αναζητούσα πόσα χρόνια. Έμαθα να αντιμετωπίζω με υγιή τρόπο τις ανασφάλειες και τα κόμπλεξ μου, χωρίς να εξαρτάμαι από κάποια σχέση απαραίτητα. Και είναι λυπηρό σε έναν κόσμο που έχει τόσα πολλά να σου προσφέρει να βασίζεσαι σε τέτοιες λεπτομέρειες. Ας δώσουμε λοιπόν για μία γαλήνη φορά έμφαση στο να αγαπήσουμε τον εαυτό μας
και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν. Αρκεί να είμαστε ok στην ιδέα του να μένουμε μόνοι μας που και που. Μόνο έτσι μπορούμε να δώσουμε ένα τέλος σε αυτό το φαύλο κύκλο. Έναν κύκλο που τόσο καιρό προσπαθούμε να τετραγωνίσουμε.